πειράζει. Άσχετα αυτό, αν θα βγει όχι σε βίντεο. Εδώ και πολλά χρόνια είχα τη χαρά και την τιμή, τον Κώστα τον Σιαμίδα, να πάρω μια καταγραφή του χορού Σαμσόν. Την έχουμε τον Αποστολή, έτσι. Όχι. Ποιος είναι? Είναι ο Καλαϊτζίδης, ένας Καλαϊτζίδης από την Οφλής, από τη Νέα Τραπεζούντα Κατερίνης. Την καταγραφή μου την έδωσε ο αδελφός, ο μικρός του Χρήστου του Χαραλαμπίδη, που είχε κάνει δισκογραφία με τον Κωστάκη του Ου. Έτσι. Από εκεί δηλαδή το είχα πάρει. Νομίζω Αντώνης, έχω να τον δω και πολύ καιρό, νομίζω Αντώνης. Σίγουρα θα ήταν ο Φλής, γιατί στη Νέα Τραπεζούτα Πυραιάς εκεί είναι οφλίδες οι άνθρωποι, το γνωρίζουμε αυτό πολύ καλά και γνωρίζουν πολύ καλά και από καταγραφή του Σίμου του Λιανίδη, από την Επιτροπή Ποντιακών Μελετών, που έκανε καταγραφές και εκεί στη Νέα Τραπεζούτα Πυραιάς, ότι υπάρχει εκεί αμυγής πληθυσμός οφλίδων, ένα αυτό, και ένα δεύτερον, από την καταγραφή που έκανε και στο χωριό, πρώτης γενιάς, δική μας πρόγονη, του είχαν πει ότι στην ερώτηση ποιοι είναι οι χώροι που χόρευαν οι δικές σας οι οφλίδες εκεί στον Όφη, μεταξύ άλλων χωρών αναφέρουν το Σιστόν, την Ντολμέ ή της Ντολμέ, δηλαδή στο θηλυκό γένος είναι, και το Σαμσόν. Το αναφέρω αυτό και το τονίζω, διότι τα τελευταία χρόνια υποστηρίζουν δάσκαλοι και σωματεία ότι ο χώρος Σαμσούντα, ότι είναι Σαμσουντέικος χορός. Δεν έχει καμία σχέση, το λέω ευθαρσώς για να βγει αυτό και στο... Από αυτά που ξέρω τώρα, ούτε για ντολμέ ξέρω, ούτε για ντολμάδες. Ούτε ξέρω πώς φτιάχνουν οι ντολμάδες. Ναι. Το θέμα είναι ότι... Υπάρχει καταγραφή του χορού, πρώτη γενιά. Ναι, μπορεί να υπάρχει. Το θέμα είναι το πόσο το ψάξαν και πώς το διασταυρώσαν. Αυτό δηλαδή καταγραφή από παλιών λιράρι, ας πούμε, να πάρουν. Είχαμε αυτό εδώ το Σαμσόν και το άλλο τον Αποστολίκα που είπες από την αρχή ήταν το Κουσερά. Και το Κουσερά. Το οποίο ήταν στο στυλ, σε τόνια λίγο επάνω, ενώ από τη δουλειά, ας πούμε, ο Ζουρνατσίδης, ο οποίος είναι και φίλος, δεν ξέρω πόσο τον κάνουν, ας πούμε, ή πόσο το θεωρούν δηλαδή και άλλοι, γιατί όλοι τον ξέρουν, μετά τη δουλειά που έκανε, τα βίντεο και τα αυτά, εκεί το έχουν σε τρομακτών. Και βάζοντας, ας πούμε, τον Ραματά με τον Μαραλίδη τον Γιώργο, οι δυο τους και παίξαν, νομίζω κάτι τέτοιο. Εκεί είναι λάθος, καμία σχέση. Και σαν όνομα είναι λάθος, ενώ το αναφέρει σε αυτά τα καρούλια ο Αποστολίκας. Ναι. Ο χώρος λέει είναι Κουσερά, δεν υπάρχει χωριό Κουσερά στην Ατζούκα. Και είναι από εκεί. Είναι τοπικός χώρος της Κουσεράς. Τέλος. Άρα, ένα είναι ότι δεν είναι Κούσερα, είναι Κουσερά και το σκοπό θα τον αποδώσουμε κάποια στιγμή, σε επόμενη χωράφηση. Και ο χορός Σαμσόν είναι ο φλίδικος χορός και αυτό είναι με τη βούλα. Okay. Να τον ακούσουμε όπως πραγματικά έχει σκοπός και όχι όπως κατέληξε λίγο στην να πούμε τώρα, είναι και από εδώ και από εκεί. Και αυτά. Επειδή δεν είναι βιωματικός μου, δεν μπορώ να σου πω ότι εγώ είμαι απόλυτα ικανοποιημένος από το αποτέλεσμα. Ναι. Δηλαδή θα κάνουμε και λίγο το στυλ ή τον τρόπο παίξήματος, ας πούμε, από αυτό που άκουσα από την κασέτα. Γιατί ο καθένας έχει διαφορετικό αυτή, διαφορετικά ακούει και διαφορετικά αποδίδει. Εντάξει.
ξεχάσει να τα παίζουμε κιόλα λόγω κορονοϊού και λόγω του ότι δεν χορεύουμε και λόγω του. Αρχίζουμε να ξεχάσουμε και τα χορευτικά σε λίγο καιρό. Είναι ένα δείγμα δηλαδή αυτό το στην αρχή. Ήταν ένα μίξ, δεν είναι ακριβώς έτσι όπως ήταν το. Στην κασέτα. Στην κασέτα που μου έχεις δώσει την ηχογράφηση και σας ευχαριστώ πάρα πολύ και δημόσια. Εγώ το έχω ανεβάσει στο διαδίκτυο, υπάρχει στο YouTube δηλαδή. Παρ' όλα αυτά, ενώ υπάρχει. Και μπορεί να ανεβάσει και το αυτό και το Αποστολίκα. Ναι, το έχω ανεβάσει και εκείνο και 24 έχω ανεβάσει και έχω γράψει και σχόλια αυτά που είπα και τώρα εδώ για τον σωστό εκφράση του ορισμού, πώς λέγεται ο χορός και από πού είναι. Γιατί υπάρχουν χοροί τοπικοί όπως η Γέμορα. Κοίταξε, εμένα ας πούμε, αυτό που διαφωνώ σε όλη την κατάσταση δεν είναι ότι να μην ψάξεις, να μην κάνεις, ας πούμε, στη στιγμή που ασχολείσαι με τον χώρο. Έχουμε ξεχάσει τα βασικά πράγματα, δηλαδή, ας το πούμε τα ομάλια, τραπεζούντος ή το καρσίδικο ή το κερασιτοίκον, όλα τα ομάλια, το διπάθ δηλαδή, το μάλ, το κανονικό. Το ευρωπής και το διπάθ, ναι. Δεν χορεύουν πλέον τριγώνα, ότς, τους αρίκους, χορεύουμε, θέλουμε ας πούμε να εντυπωσιάσουμε κάποιον ο οποίος είναι ποντιακής καταγωγής και λέει, κοίταξε ας πούμε εμείς χορεύουμε τόσους παλούς χώρους ας πούμε στο σύλλογό μας. Χορεύουμε ας πούμε 100-120 χώρους. Η φάση είναι εξής, ότι οι περισσότεροι χορεύουν και οι περισσότεροι, επειδή οι περισσότεροι βασικοί χοροί είναι στο κικ, στο τρομακτό, δεν ξέρουν, δηλαδή χορεύουν πυρίχιο και δεν ξέρουν το βασικό, το τρομακτό για να χορέψουν πυρίχιο. Η ένστασή μου εκεί είναι, γιατί είδαμε και παλιούς χορευτές, δεν είδαμε μόνο καινούριους. Οι παλιοί ήταν τελείως διαφορετικά. Οι παλιοί μπορεί να κάνανε ας πούμε στο πυρίχιο ένα σπάσιμο, ένα τσάκωμα, αλλά ήταν τσάκωμα.